1948. Ο εμφύλιος πόλεμος στην Ελλάδα μένεται. Η σκιά του διαχωρισμού αριστερών-δεξιών απλώνεται μέχρι την Κύπρο. Οι γυμναστικοί σύλλογοι με προτροπή του ΣΕΓΑΣ καλούν τους αθλητές τους να υπογράψουν δηλώσεις ότι ήταν εθνικόφρονων φρονημάτων. Οι προοδευτικοί αθλητές αρνούνται να υπογράψουν. Εκδιώκονται ή αποχωρούν από τους συλλόγους και απέχουν από τους πανκύπριους αγώνες του 48. Η διαμάχη μεταφέρεται και στα ποδοσφαιρικά σωματεία. Πολλοί αριστεροί ποδοσφαιριστές και αθλητές αρχίζουν να αποχωρούν και να δημιουργούν δικά τους σωματεία. Η Νέα Σαλαμίνα στην Αμόχωστο, η Αλκή στη Λάρνακα και ο Φέας στη Λευκοσία. Στις 23 Μαΐου του 48, ο ΑΠΟΕΛ με την ευκαιρία των Πανελληνίων Αγώνων Στίβου αποστέλει τηλεγράφημα στον ΣΕΓΑΣ με την ευχή όπως τερματιστεί η εθνοκτόνος ανταρσία. Οι αριστεροί παράγοντες και ποδοσφαιριστές του ΑΠΟΕΛ διαφωνούν και θεωρούν το χαρακτηρισμό ως πρόκληση και κομματική τοποθέτηση του σωματείου. Ακολουθεί η αποβολή του ποδοσφαιριστή Κώστα Λιμπουρή και η επαόριστον στην τιμωρία των συμπαικτών του στον ΑΠΟΕΛ Αγισίλα Ουτσαλή, Γογάκη Καραγιάννη και Γεώργιο Χριστοδούλου. Στις 4 Ιουνίου, με πρωτοβουλία του γιατρού και Δημοτικού Συμβούλου Λευκοσίας Ματθαίου Παπαπέτρου, συγκαλείται πλατεία σύσκεψη αθλητών και φιλάθλων και αποφασίζεται η ίδρυση νέου ακομμάτιστου αθλητικού σωματείου που έμελε να αλλάξει το ρουν της ιστορίας του κυπριακού ποδοσφαίρου. Το όνομα του νέου σωματείου, Αθλητικός Σύλλογος Ομόνοια Λευκοσίας. Το όνομα Ομόνοια επελέγει για να δείξει την αντίθεση προς τον διχασμό και την διάσπαση. Ως έμβλημα επελέγει το τριφύλι, γιατί έχει το χρώμα πράσινο, το χρώμα της ελπίδας. Βασική σκοπή του νέου σωματείου ήταν η ανάπτυξη του αθλητισμού και η πνευματική ανύψωση των μελών του. Με το ξεκίνημα η Ομόνοια άρχισε την προσπάθεια σύστασης ποδοσφαιρικής ομάδας. Η πρώτη άση ήταν οι Λιμπουρής, Τσαλής, Γογάκης, Καλλιώτης και Καριόλου που εγκατέλειψαν τον ΑΠΟΕΛ, οι Χανδής και Τικράν που έφυγαν από την ΕΠΑ, οι Χατζάκ Ροπέρ και Κιλής από τους φίλους της Αρμενίας. Μαζί με αυτούς και πολλοί νέοι παίκτες, όπως οι Λιονταρής, Ψήλος, Γιορκάκης, Γερτσανίκ και οι αρκετοί άλλοι άρχισαν να εντάσσονται στην Ομόνοια. Στον πρώτο της αγώνα τον Οκτώβριο του 48, η Ομόνοια νίκησε τον Αμόλ Λεμεσού με 5-1. Τον Δεκέμβριο του 48, τα νέα σωματεία Ομόνοια, Νέα Σαλαμίνα, Αλκή και Ορφέας, μαζί με τα παλαιότερα Αμόλ και Νέο Αστέρα Μόρφου, προχώρησαν στην ίδρυση της Κυπριακής Ερασιτεχνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας και άρχισαν να διοργανώνουν ξεχωριστά πρωταθλήματα από την ΚΟΠ. Έδρα της Ομόνοιας ήταν το γήπεδο Γκόουλ, το σημερινό πολυβητήριο Λευκοσίας. Ο κόσμος αγκάλιασε τόσο πολύ τα δικά μας τα πρωταθλήματα, υπήρχε αθλητοπρέπεια, υπήρχε ενθουσιασμός, τα οποία έφεραν τον κόσμο στα γήπεδα. Η ΚΕΠΟ διοργάνωσε 5 πρωταθλήματα και εισάριθμα κύπελα. Η Ομόνοια ήταν η απόλυτη κυρίαρχος. Κατέκτησε 4 πρωταθλήματα και 5 κύπελα. Τα τεχνητά τείχη του διαχωρισμού γκρεμίζονται το 1953. Το κυπριακό ποδόσφαιρο ενοποιείται. Μετά από πολλές προσπάθειες, η ΚΟΠ αποδέχεται στη δύναμή της την Ομόνοια, τη Νέα Σαλαμίνα και τον Αντέο και τα σωματεία Αλκή και Ορφέα τον επόμενο χρόνο. Η Ομόνοια εντάχθηκε στην πρώτη κατηγορία και τα υπόλοιπα στην δεύτερη. Μια νέα εποχή αρχίζει για την Ομόνοια και το κυπριακό ποδόσφαιρο. Χρόνια προσαρμογής στα πρώτα στις διοργανώσεις της ΚΟΠ. Προπονητής στα δύσκολα χρόνια μετά την ένταξη στην ΚΟΠ ήταν ο Πάμπος Αβραμίδης. Είναι μια περίοδος μεταβατική. Στόχοι η ανανέωση και η αναδιοργάνωση της ομάδας. Η νοοτροπία και οι συνθήκες που αγωνίζονται για τα σωματεία της ΚΟΠ ήταν διαφορετικές από τις δικές μας. Έπρεπε να είχαμε προσαρμοστεί. Και σε αυτό είναι σιγά σιγά. Ώστε να δημιουργήσουμε τις εφεδρίες μας, τους νέους, τους ποδοσφαιριστές.
Η αναδόμηση της ομάδας αρχίζει το 1957. Εκείνη τη χρονική περίοδο απλά μέσα στην Ομόνια μπήκαν κάποιοι νέοι ποδοσφαιριστές κάτω από την καθοδήγηση του Γερμανού Βίγκλερ. Γίνονται εντατικές προπονήσεις, ο άνθρωπος ήταν εξαιρετικός προπονητής και βάλει τις βάσεις που χρειάζονται μια ομάδα για να πρωταγωνιστήσει στα επόμενα χρόνια. Για να φανταστείς ότι όταν έκαμε προπόνηση έρχονταν όλοι οι προπονητές μες στο γάσιπι, ας θυμόμαι, εκάθονταν πας στην κερκίδα και γράφαν την προπόνηση την οποία έκαμε ο Μακαρίτης, ο Βίγκλερ. Για πρώτη φορά στην ιστορία της, πορεία πρωταθλητισμού η Ομόνοια πραγματοποιεί την περίοδο 59-60 και τερματίζει στην δεύτερη θέση. Τον επόμενο χρόνο κατακτά πανηγυρικά τον τίτλο, πετυχαίνοντας 91 τέρματα. Όπου υπήρξε μια ομάδα που πραγματικά μπορώ να πω ότι δεν έχουμε ξαναδεί μέχρι σήμερα, και το λέω και επιμένω ότι ήταν μια ομάδα πλήρης σε όλες τις γραμμές. Ήταν απίθανη. Ούτε να ξαναβρεθεί, νομίζω, έτσι ομάδα. Για μένα, όσες ομάδες είδα, ως τώρα που παρακολουθούν ποδόσφαιρο, δεν πιστεύω να βρεθούν έτσι παίκτες εκείνης της εποχής. Είναι ο Χρήστος ο Βατιλιώρης, ο Τάκης ο Ράφτης, ήταν ο Κώστας, ο Αντωνής, ήμουν εγώ, ο Παυλάκης Βασιλείου, ο Κόκος ο Χριστοφόρου, ο Τσελεπής, ο Κακουλής, ο Φίβος, ο Χαρούι. Και δίκαια η Ομόνοια όταν το 60-61 κέρδιζε το πρωτάθλημα, ήταν πράγματι όχι μόνο η καλύτερη ομάδα, αλλά ήταν και πολλά σκαλιά πιο πάνω από τις άλλες ομάδες που ήσαν πίσω. Το 1962 τερματίζει η δεύτερη, ενώ την περίοδο 63-64 το πρωτάθλημα διακόπτεται λόγω των διακοινωτικών ταραχών και ενώ η Ομόνοια προηγείται στη βαθμολογία και ήταν το φαβορί για τον τίτλο. Το 1965 η Ομόνοια πανηγυρίζει την κατάκτηση του πρώτου κυπέλου στην ιστορία της, συντρίβοντας τον Απόλλωνα με 5-1. Ο αγώνας που έγινε με τον Απόλλωνα ήταν ένας αγώνας κάτω από πολύ φανατισμένη ατμόσφαιρα. Ήταν ένας αγώνας που προδίκαζε ότι ήταν να γίνουν πολλά και μέσα στο γήπεδο και έξω από το γήπεδο. Για να φανταστείτε, θυμούμε ακόμα ως τώρα αυτοκίνητα που έρχονταν από τη Λεμεσόν, έγραφαν πάνω με μεγάλα πανό Απόλλωνας εναντίον ΑΚΕΛ. Όταν πήγαμε στο γήπεδο και βεβαίως η ομάδα της Ομόνοιας ήταν αρκετά δυνατή, κέρδιζε με έναν ευρύ σκορ, τα πράγματα εξελίχθησαν ομαλά. Και ας θυμούμε ότι έβαλα 2 τέρματα και έκανε μου και παρατήρηση με προπονητή μου ακόμα. Δεν ήθελα να τελειώσει το παιχνίδι. Εν πραγματικότητα που σου λέω τώρα τούτο, διότι όταν εσπίρισε ο διαιτητής δεν μπορούσα να πάω στον διαιτητή. Η κατάκτηση του δεύτερου πρωταθλήματος έρχεται το 1966, μετά από σκληρή μάχη με τη Νέα Σαλαμίνα. Καθοδηγητής της Ομόνοιας, ο Βούλγαρος τεχνικός Γεώργη Πατσάτσεφ. Γενικά όλοι οι ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας εκείνης της φουρνιάς που μπήκαν το 59 περίπου 58 ήσαν άριστοι. Γι' αυτόν η Ομόνοια από εκείνη τη δεκαετία είχε βάλει και γερές βάσεις για να προχωρήσει. Ή που τα αριστερά έρχεται η αντίπαλη ομάδα ή που τα δεξιά, στις έτρες δεν φοβούμουν τίποτα.
Δεν ξέρα ότι ο Ελευθεριάδης έτσι γκολ έντρωε. Δεν έτρωε. Ήταν ο παίκτης που θα χτυπήσει μια πουνιά και μου φέρει και κάτω. Που για μένα ξεκίναν το παιχνίδι, τον της Ομόνοιας. Είχαμε τον Κόκο Χριστοφόρου, καλός σέντερφορ, ο Τσελετής, ο Κακουλής. Ήταν καλοί κορτσίες τους. Έβαλα κι εγώ, έβαλε και ο Πάκος και τα χαφ. Και ο Αντωνάκης, ο Μακαρίδης, μετά ήρθε και ο Αντωνάκης. Ήταν και ο Κάτος, ήρθαν μαζί νομίζω. Ο δρόμος της καθιέρωσης ανάμεσα στις κορυφαίες ομάδες στην δεκαετία του 60 ήταν για την Ομόνια γεμάτος δυσκολίες και εμπόδια. Εκκυνηγήθηκε. Πράγματι το λέω άφοβα αυτό το πράγμα γιατί το έζησα. Όχι μόνο από τους διαιτητές αλλά και από παράγοντες του ποδοσφαίρου. Πολλά παραδείγματα μπορώ να σας πω. Όταν εμείς έκαναμε προπόνηση το χειμώνα μέσα στις λάσπες, μέσα στα νερά και πιέναμε να κάνουμε ντους, εκλείαν μας το ζεστό νερό και υποχρεώναμε να κάνουμε με το κρύο νερό. Και αυτό έγινε του συστηματικά και αυτό έγινε του σκόπιμα. Το παράδειγμα του White, ένας διαιτητής, καλός διαιτητής, διαιτείται έναν αγώνα μεταξύ Ομόνοιας ΑΠΟΕΛ. Ο διαιτητής αυτός εμπήγαινε στα αποδυτήρια, όμορφα και ωραία, πράγμα που σήμερα απαγορεύεται να γίνει. Ήρθε κοντά μου ενώ εντύνου μου και μου είπε να επιλέξει. Μόλις μπούμε μέσα θα σου δώσω ένα πέναλτι για να δούμε εάν είσαι καλός τερματοφύλακας. Και ούτω και έγινε. Στα πρώτα 10 λεπτά και σε μια φάση, γιατί δεν είχε δημιουργηθεί καμιά επίμαχη φάση μέσα στην επαναστατική, κάπου εκεί κοντά στην επαναστατική το σφύριξε το φάουλ. Δεν φτάνει που το σφύριξε, δεν φτάνει που το απόκρουσα. Ζήτησε επανάληψη και βέβαια την δεύτερη φορά χάσαμε με 1-0 εκείνο το τέρμα. Γύρω στο 1968 αρχίζει μια σταδιακή ανανέωση της ομάδας, με πρωτεργάτη τον Πατσάτσεφ. Για μας, προσωπική μου άποψη είναι ότι ήταν ο καλύτερος δάσκαλος προπονητής που πέρασε από τα κυπριακά γήπεδα και νομίζω ότι θα είναι άποψη για τους υπόλοιπους παίχτες. Επρόθεσε 4 νεαρούς παίχτες, Καϊάφας, Κανάρης, Χαραλάμπους, Κόκος. Οι 4 τούτοι επετύχα με τις οδηγίες του κοινού, διότι όταν λέμε δάσκαλος ήταν δάσκαλος. Θα σε μάθει το παραμικρό που ήθελες να βελτιώσεις την τεχνική σου, στο παιχνίδι σου. Σε μια ατομική προπόνηση το πρωί στο Δασιπί, τελειώνοντας περίπου μια ώρα ατομική προπόνηση, εξαντλημένος, μου λέει θα κάνεις ακόμα 8 στροφές του γηπέδου. Ακολούθησα εγώ τις οδηγίες του, αλλά στα μισά σχεδόν, διότι κάθε φορά ήταν επιταχύνετο η δύναμη. Δεν άντεξε και έμεινα κάτω. Αυτός σιγά σιγά έτσι που ήταν με το πρόβλημα το πόδι του, το θυμάμαι λες και τώρα, έρχεται από πάνω και μου λέει τι συμβαίνει, του λέω δεν αντέχω άλλο. Εσύ λέει θέλεις να γίνεις μεγάλος παίκτης και να βοηθήσεις την ομάδα σου. Ναι, του λέω, μέσω δυνάμεις είχα. Τότε ακόμα 8 γυρούς. Αγαπητέ μου Γιώργο, σηκώστηκα και τώρα που το λέω μου σηκώνεται τρίχα. Και έκανα ακόμα 8 γυρούς και είπα ναι, θα γίνω μεγάλος παίκτης για τη Μεγάλη Ομόνια. Αυτός ήταν ο άνθρωπος που έβαλε τις βάσεις και πήρε αυτούς τους παίκτες, Κανάρη, Καϊάφα, τώρα θυμηθώ ο Καϊάφας δεν είχε αριστερό. Του έδισε το πόδι το δεξί να μην σουτάρει και να χτυπά μόνο με αριστερό στον τοίχο ολόκληρες ώρες, ολόκληρες μέρες. Η Ομόνια είναι πλέον μόνιμη διεκδικήτρια του τίτλου. Το 68 είναι δεύτερη.
Την επόμενη χρονιά ισοβαθμεί στην πρώτη θέση με τον Ολυμπιακό, αλλά χάνει τον τίτλο με διαφορά τερμάτων, ενώ ήταν και φιναλίστ του κυπέλου. 6 λεπτά μακριά από τον τίτλο βρέθηκε το 70. Την χρονιά εκείνη έγινε ένα από τα συγκλονιστικότερα πρωταθλήματα στην ιστορία. ΕΠΑ, Πεζοπορικός και Ομόνια διεκδίκησαν τον τίτλο μέχρι το τέλος. Σε ένα λησμόνητο αγώνα με την ΕΠΑ, την τελευταία αγωνιστική, ισοβαρίστηκε στο 84 σε 3-3 και ο τίτλος κατέληξε στην ομάδα Τζιλάρνακας. Το 71 χάνει από την Ορθώση με 1-0 σε επαναληπτικό τελικό κυπέλου. Οι συνθήκες οριμάζουν και τον επόμενο χρόνο η Ομόνια κατακτά πρωτάθλημα και κύπελο. Στον τελικό νίκησε τον Πεζοπορικό με 3-1. Είναι το πρώτο ντάπολ και η απαρχή των τριάμβων. Από εκείνη την περίοδο ξεκινά ένα εκπληκτικό σερί και για τον Σωτήρη Καϊάφα, που αναδεικνύεται πρώτο σκόρερ με 12 τέρματα. Θα ακολουθήσουν άλλες 7 φορές για τον κορυφαίο σκόρερ όλων των εποχών. Με τον Καλάρη έκανα μια συνεργασία αρκετά καλή και αρκετά μεγάλη που μπορώ να σας πω με κλειστά μάτια έβρεσκε μέσα στον άλλο. Η εποχή του Νίκου του Χαράμου του Κοκκού Αντωνίου πάλι ήταν μια τριπλέτα έξυπνοι τεχνίτες ποδοσφαιριστές με φαντασία πάνω τους, παίχτες οι οποίοι με σου στελάνε την μπάλα που ήθελες. Είχα και εγώ ας πούμε βοήθεια από αυτούς όλους τους ποδοσφαιριστές, τους συμπαίχτες μου. Η Ομόνια, ως πρωταθλήτρια, εκπροσωπεί την επόμενη περίοδο την Κύπρο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, ένας θεσμός που ξεκίνησε το 1967. Παρόλο που η Ομόνια δεν διακρίθηκε στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα για άλλους λόγους, πιθανόν και κομματικούς, ο κατατρεγμός ήταν φοβερός. Για να καταλάβετε, σε κάποιο σημείο εμείς παίρναμε το απόφαση ότι παίρναμε για να χάσουμε. Απλώς παίρναμε να κάνουμε περίπατο, γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να πάμε και να έρθουμε πίσω. Όταν αντιλήφθηκαν ότι είχαν να κάνουν μια ισχυρή ομάδα, μια καλή αξιόλογη ομάδα, τότε επιστρέφησαν πάρα πολλά μέσα, με αποκορύφωμα, θα έλεγα του Παναθηναϊκού. Για μένα, αποκορύφωμα είναι του ΠΑΟΚ, που δεν αναφέρεται σε καμιά στιγμή πόσο αδικηθήκαμε από το διετήν το Τελειάτσο. Και αυτό βρέθηκε προεκπλήξεως. Ήταν πρώτος αγώνας στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα. Από το πρώτο λεπτό σημειώσαμε το πρώτο γκολ. Και μέχρι να καταλάβω τι γινόταν, έπρεπε να επιστρέψουν διαιτητές και όχι μόνο. Ναι, παίξαμε και τον Παναθηναϊκό, το ιστορικό 4-2 που χάσαμε εκεί στη Λεωφόρο. Και ήταν τότε που άρχισαν να μας βλέπουν όλοι διαφορετικά, ήταν στην αρχή του πρωταθλήματος και ακόμα πήραμε το ιστορικό μέσα στο Καραϊσκάκι με τον Ολυμπιακό τότε. Κάναμε πολύ καλές εμφανίσεις, αλλά αντιλαμβάνεστε, λίγο η εμπειρία, πάρα πολύ η διαιτησία και τα συνεπακόλουθα. Όμως, κρίνοντας, θα ήθελα να πω ότι ήταν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία για όλους μας, γιατί και μετά μας έδωσαν τη δύναμη να συνεχίσουμε στο Πανεκύπριο Πρωτάθλημα, να παίζουμε εξίσου καλά, γιατί είχαμε ακόμα περισσότερο δεθεί. Είμαστε και πρώτοι που φέραμε 2 ξένους. Δηλαδή, όταν μιλούμε για ξένους, το δύο που φέραμε ήταν ο Φραντζίρα του Μουκάνο, που ήταν διεθνής Ρουμάνοι και οι δύο, αλλά με παγκόσμια ακτινοβολία. Οι παίκτες που εξεχωρίζαν τους έβλεπες στο γήπεδο και από αυτούς μάθαμε ακόμα περισσότερα. Πραγματικά θα σταθώ για λίγο στο Φραντζίρα και να πω ότι αυτός ο ποδοσφαιριστής ήταν φαινόμενο, όχι μόνο για την εποχή του, αλλά για σήμερα. Αυτός έκανε πράγματα τότε, το 1972, που ακόμα δεν τα βλέπουμε στην Κύπρο και στο επί παγκοσμίου πρωταθλήματος δεν βλέπουμε. Όσον αφορά τον Μοκάνο, ήταν πραγματικά ένας αμυντικός ογκόλυθος με πάρα πολύ μυαλό.
Το 72-73 η Ομόνοια πιστεύω έχει την καλύτερη ομάδα για να μην πω τον εποχό, διότι συνήθως ακούεις τον καθένα να σου λέει ότι η καλύτερη ομάδα ήταν όταν έπαιζε Τζίνος. Εγώ θα λέω ότι για μένα ήταν το 72-73 ήταν η καλύτερη ομάδα στα χρόνια που αγωνίστηκα εγώ. Επιστρέφοντας στην Κύπρο και με περισσότερες εμπειρίες, η Ομόνοια συνεχίζει από εκεί που σταμάτησε το 1972. Κατακτά τον Ντάπολ με τον Βούλγαρο Βασίλη Σπάσοφ στον πάγκο της. Ήταν καλός, σαν coach, σαν μεροδούσε το παιχνίδι, κάθε παιχνίδι που... Οι αλλαγές του που έκαναν πολλές φορές εγύριζαν το παιχνίδι. Είχε ένα τώρα όμως και ρόλο τύχης, αλλά ήταν καλός προπονητής, με φίλος πολλά με τους παίκτες, αλλά και αυστηρός. Ήταν με λίγα λόγια ένας εξαιρετικός προπονητής, πιστεύω καλύτερος. Μετά το Ποτσάκ που ήταν δάσκαλος, τους ήταν δάσκαλος, τους ήταν προπονητής. Παίζαμε στο Μόρφου με τον Διγενή, με ισοπαλιά επέρναμε το πρωτάθλημα, κερδίσαμε 2-0, είχα σημειώσει εγώ αυτό τέρματα, τώρα μου πεις η σημασία που τους βάλει τα τέρματα για μένα νόη, αλλά έτσι ήταν τα πράγματα την ημέρα εκείνη. Ήταν τρομεροί οι πανηγυρισμοί, για να καταλάβεις, πιστεύω ότι στο Μόρφου θα είσαι περίπου 20.000 κόσμο. Στην επιστροφή οι δρόμοι ήταν γεμάτοι με ερσίνια που όταν περνούσαμε για να έρθουμε πίσω. Νομίζω κάναμε κάπου 3-4 ώρες από Λευκοσία. Σε κάθε χωριό μας σταματούσα, μας δαφνοστεφάνιαζα, μας έριχναν λουλούδια, όλα χαμή ήταν μερσίνια και δάφνες. Μας φιλούσε ο κόσμος, μας αγκάλιαζε. Δεν είναι κάποια πράγματα που πραγματικά δεν θα ξεχάσω όσα χρόνια θα ζήσω. Είχε δύο παίκτες στο κέντρο που ήταν συναγωνιστοί, ο Νίκος με τον Κόκο, ο ένας με δύναμη και ο άλλος παραπάνω τέχνη, και αυτό είναι ο Γκρέκορη ο οποίος έμπηκε σαν συνδετικός κρίκος, δηλαδή ο χαμάλης της ομάδας, που είναι απαραίτητος σε μια ομάδα να έχει, όπως λέμε εμείς κυπριακά, χαμάλη. Αν δεν έχεις χαμάλη δεν μπορεί να κάνεις ομάδα. Στον τελικό του κυπέλου, η Ομόνοια νίκησε το Παραλίμνη με 2-0. Είμαι πολύ συγκινημένος, διότι η ομάδα μου προσθέτει στον άθλο της κατακτήσεως των δύο πρωταθλημάτων, του πρωταθλήματος πρωταθλητριών Κύπρου και του πρωταθλήματος αναπληρωματικών ομάδων Κύπρου και το πρωτάθλημα κυπέλλου Κύπρου. Το γεγονός καθίσταται περισσότερο αξιοσημείωτο από το ότι η ομάδα μου των τελευταίων καιρών διήρθε το μεγάλη αγωνιστική κάψη και από το γεγονός επίσης ότι απουσίαζαν από την ομάδα τρία βασικά στελέχη. Εν πάση όμως περιπτώσει, ανεξαρτήτως όλων αυτών των θετικών, αξίζει ένα μεγάλο νεύγε στους προσεκτάς μας, οι οποίοι κατόρθωσαν να πραγματοποιήσουν τον τρίαμβο αυτόν, έστω και από τα διμερείς αυτές τις καταστάσεις. Πιστεύω ότι αναμφίβολα υπήρξε καλύτερη για τη φετινή σεζόν. Οι πολλές και ικανότατες εφεδρείες της ήταν βασικός συντελεστής της επιτυχίας. Επικεφαλής στον Βούλγαρο τεχνικό μας, κύριο Σπάσοφ, φτάσαμε στο τρίαμβο. Έβγαινε σε όλους. Το κύπελλο και το πρωτάθλημα το δώσαμε αποκλειστικά στους φιλάθλους μας, οι οποίοι πραγματικά το άξιζαν. Δώσαμε όλο μας το είναι και αυτό είμαι πολύ ευχαριστημένος. Η ομάδα σας έπαιξε καλά φέτος στα παιχνίδια της.
Πραγματικά η ομάδα μας είχε ορισμένες μετασχέσεις, αλλά γενικά ήταν πολύ καλό το πρωτάθλημα. Πού οφείλεται η νίκη και στο πρωτάθλημα και στο κύπελλο, νομίζεις, κατά την άποψή σου? Αποκλειστικά στους μεγάλους φιλάθλους. Μόνο στους φιλάθλους? Και στη διοίκηση και στους ποδοσφαιριστές και στον προπονητή, οι οποίοι είχαν τον εαυτό τους. Η τουρκική εισβολή του 1974 βρίσκει την Ομόνοια να χάνει τον νεόκτιο στο αθλητικό της κέντρο στη μια μιλιά. Την τεχνική ηγεσία της Ομόνοιας αναλαμβάνει ένας δικός της άνθρωπος, ο Ανδρέας Κωνσταντίνου Έσο. Προωθεί τότε στην πρώτη ομάδα μερικούς νεαρούς παίκτες, τους οποίους προπονούσε στην δεύτερη ομάδα. Τάκη Μαυρή, Φίλιππο Δημητρίου και Νίκο Πατήκη, ενώ προετοιμάζει και τους Πλήτερο το Κρήτου, Σωτήρη Τσίκο και Μάριο Πραξιτέλους. Ποδοσφαιριστές που στη συνέχεια θα μεγαλουργούσαν. Ας θυμούμε όμως να σου πω ένα φιλικό παιχνίδι το οποίο παίζαμε μέσα στο Γασιπί με το Παραλίμνη. Έχαναμε που το Παραλίμνη ήταν 0. Ήταν η μέρα που νευρίασα, δεν έπαιζαν καλά και αναγκάστηκα και έβαλα τον Μαυρή και τον Φίλιππο, τον Μάριο τον Πραξιτέλους, τον Πατίκη, 4 παίκτες της δεύτερης ομάδας και έβαλα τους μέσα στην πρώτη ομάδα και παίξαν το δεύτερο ημιχρόνιο. Ήταν απιάστη. 4-1 βγάλαμε το Παραλίμνη. Φιλικό που ήταν το παιχνίδι, αλλά αποδόσε. Και που εκείνη την ημέρα δεν ευκήκαν από την ομάδα. Εγώ όταν ξεκίνησα τη Λάτινα και άρχισα να παίζω μπροστά μαζί με τον Κανάρη, τον Ανδρέα τον Κανάρη και τον Σωτήρη τον Καϊάφα, εγώ τους ομάδες πινοκονούμες. Ήταν τα εδάλματά μας. Για όλους μας εμάς τους μικρούς. Και ειδικά εγώ που ήμουν επιθετικός παίχτης. Και όταν ξεκίνησα να παίζω δίπλα σε αυτούς τους ποδοσφαιριστές και πίσω μου να έχω τον Νίκο τον Χαλάμπους, τον Κούβο τον Αντωνί, τον Γκρέκορη. Μόνο μου αναφέρουν αυτά τα ονόματα. Καθένας από αυτός έβαλε το λιθαράκι του να γραφτούν τις χρυσές σελίδες της Ομόνοιας. Και αυτοί οι ποδοσφαιριστές μας βοήθησαν εμάς τους νεαρούς ποδοσφαιριστές να μπούμε στην ομάδα. Μετά από 25 χρόνια, ο πρόεδρος Τάκης Νικολαίδης παραδίδει στον Κώστα Λιμπουρή το 1974 το πηδάλιο του Σωματείου και μια συναγωνιστή ομάδα. Η Ομόνοια, έχοντας μια πλειάδα αστέρων, πειθαρχία, τη μαζική υποστήριξη του κόσμου και εξαίρετους προπονητές, κυριαρχεί απόλυτα. Πρωτοπορεί και σε ένα άλλο τομέα. Από τα τέλη της δεκαετίας του 60, η Ομόνοια, σε αντίθεση με τις άλλες ομάδες, προετοιμάζεται κάθε χρόνο στο εξωτερικό. Η πορεία της ομάδας είναι ξέφρενη. Από το 1975 έως το 1979 η Ομόνοια είναι πρωταθλήτρια Κύπρου. Η υποστήριξη του κόσμου σε παγκύπρια βάση αρχίζει να αυξάνεται εντυπωσιακά. Μεγάλες μάζες οπαδών συνοδεύουν την Ομόνοια σε κάθε αγώνα, σε κάθε γωνιά της Κύπρου. Ο κόσμος είναι ο 12ος παίκτης της. Η δημοτικότητα της Ομόνοιας φτάνει στα ύψη. Είναι η πιο λαοφιλής ομάδα. Νιώθω ακόμα δέος σκεφτόμενος την είσοδο μας στο γήπεδο. Αναμέναμε με μεγάλη αγωνία να μπούμε στο γήπεδο και δεν θα ξεχάσω ποτέ μου στο Γασιπί ειδικά αυτό που προηγείται της εμφάνισής μας. Σιγά σιγά οι ταμπέλες να χτυπούν, ο κόσμος να βράζει και η είσοδος ήταν το ξέσπασμα του ηφαιστείου. Πραγματικά θυμούμαι αυτή τη στιγμή τα πόδια μου να σύονται πάνω σε αυτό το γήπεδο και την ανάταση ψυχής και τη δύναμη που νιώθαμε μπαίνοντας στο γήπεδο και παίζοντας ποδόσφαιρο. Και όταν μπαίνοντας στο γήπεδο να παίξεις μπροστά σε αυτόν τον κόσμο και μιλούμε για αυτόν τον υπέροχο κόσμο της Ομόνοιας, τον αγνών τον κόσμο της Ομόνοιας, νομίζεις είναι ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Δηλαδή δεν ήθελες τίποτα άλλο. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα να σου πω είναι ότι όταν κάναμε διτέρματα στο Γασιπί,
μπορεί να έχει και 2.000 και 3.000 κόσμοι. Διτέρμα. Δηλαδή ήταν κάτι το ανεπανάληπτο. Η δική μας ομάδα στηρίζεται στη φιλοσοφία την επιθετική. Είχαμε πραγματικά έναν μεγάλο ποδοσφαιριστή, τον Σωτήρη τον Καγιάφα, μεγάλο κολτσής, ο οποίος έξερε με οποιοδήποτε τρόπο να βάλει και πάρα στα δίχτυα. Στηριζόμαστε παίζοντας πάντοτε με απλάγια και από τα πλάγια τα γρήγορα Κανάρης Μαυρής έβγαιναν οι πάσες των χαφ και από τους εξτρέμ στο κεφάλι του Καγιάφα και ο Καγιάφας ακολούθως ή θα εκτελούσε ή θα έπαιζε βόλεϊ με το κεφάλι μες στη μορφωτική. Και εμείς περιμέναμε να πάρουμε τα rebound από το πέναλτι ή έξω από την μορφωτική και εκεί γίνονταν τα θεαματικά σουτ, τα γκολ, τα φανταστικά. Η Ομόνοια προσέφερε και θέαμα. Είχε και την πειθαρχία τα ομάδα. Ήταν πειθαρχημένη ομάδα. Όλοι οι ποδοσφαιριστές. Και γι' αυτό πιστεύω εγώ ότι είναι μεγαλύτερη. Είχαμε αρκετά καλούς προπονητές που μας έδειξαν και το σύγχρονο ποδόσφαιρο. Προπονητές από τη βουλγάρικη σχολή όπως η Τάσκοφ, Σπάσοφ, Ήλτσεφ, Αργύροφ, Άρσοφ, Ντράμοφ που άφησαν τη σφραγίδα τους στην Ομόνοια και το κυπριακό ποδόσφαιρο. Εκτός του ότι είχε πάρα πολλά καλούς ποδοσφαιριστές, πιστεύω ότι η Ομόνοια ήταν πολλά πιο μπροστά από τις υπόλοιπες ομάδες. Για να καταλάβετε, από το 67-68 που είμαι εγώ στην Ομόνοια, πάντα πιέναμε προετοιμασία στο εξωτερικό, συνήθως στη Βουλγαρία. Έρχομαστε πίσω full προετοιμασμένοι και μπορούσαμε να ανταπεξέλθουμε όπως δείχνουν τα αποτελέσματα και με ευρωπαϊκές ομάδες. Μια ανεπανάληπτη ευρωπαϊκή διάκριση έρχεται το 1976. Ο Σωτήρης Καϊάφας αναδεικνύεται σε πρώτο σκόρερ της Ευρώπης με 39 τέρματα και κατακτά το χρυσό παπούτσι. Άρχισα να πιστεύω μετά το δεύτερο γύρο, ελληνικά σύντος της Αυγούστου, όταν μετά από τη 2-3 μάτια του δεύτερου γύρου που δεν μπορούσα να σκοράρω από το άγχος, γιατί όταν ακούστηκε πλέον ότι γράφτηκα στο Φρανσιστό, είχα άγχος για 3-4 μάτια, αγωνία, και έτσι δεν μπορούσα να βρω αλήθεια. Ήταν τώρα φαινόμενο αυτά 3-4 μάτια, άρχισα πλέον να βρίσκω πάλι τον εαυτό μου. Έτσι μπορούσα να δώσω στα γεύαλα ακόμη 20 για τα νέα γκολ και για τα 39. Η αποτελεσματικότητα του Σωτήρη είναι παρομοιώδης. Δεν έχω ξαναδεί ποδοσφαιριστή με τόσες δυνατότητες, εκτελεστικές ικανότητες και απλές. Η μπάλα να μπει στο δίχτυ χωρίς μεγάλα πράγματα. Είτε δυνατά, είτε με το πόδι, είτε με το κεφάλι, είτε με οποιοδήποτε τρόπο φτάνει να μπει. Ήταν παίκτης ουσίας και αυτός με απέραντο πάθος, απίθυμενο πάθος. Δεν είχε τελειωμό το πάθος του Καϊάφα. Είναι γι' αυτό που η Ομόνοια πάνω του, πάνω στο δικό του στυλ, πάνω στο δικό του κορμί έχτισε τη μεγάλη επιθετική δραστηριότητα και σημείωσε όλα αυτά τα γκολ. Στις προπονήσεις έβαλε με τα αριστερά τον Κανάρη και τον Μεσσέντρα ή τον Μαυρίνη του δεξιά ή κάποιον άλλον. Και εγώ ήμουν πίσω στο δεύτερο δεκάρι και πάντα έτρεχα μπροστά και πριν να χτυπηθεί η μπάλα, ξεκίνουν και τρέχα και έρχονται και με μπάλα. Δηλαδή είδα την έβρω εγώ την μπάλα. Γιατί ήμουν στάσιμος, στατικός, μες στο τετράγωνο. Μια κίνηση 3-4 μέτρα ήταν αρκετή και ήμουν γρήγορος που δεν έχω βγάλει την μπάλα να σουτάρω. Πρέπει να ήμουν τέλεια μόνο για να κόψω μπάλα. Το κεφάλι, το οποίο είχα ένα αποτέλεσμα το κεφάλι, μες στο τετράγωνο ή οπουδήποτε, το οποίο λόγω της σωματικής μου διακλάσης είχα το προτέρημα που είχα ότι μπορούσα να στείλω την μπάλα όπου ήθελα. Δεν έκλειαζα μάτια ποτέ. Πάντα εθώρουν, είχα επιλογές, τι να κάνω. Την περίοδο 76-77, ο Καϊάφας θα πετύχει ένα νέο ρεκόρ με 44 τέρματα.
Άγγλος καφές. Ο πυρετός ανεβαίνει στο Ρολάν Γκαρός, το κορυφαίο τουρνουά κομμάτι της επιφάνειας στον κόσμο, μπαίνει στην τελική του ευθεία. Παρακολουθήστε καθημερινά σε ζωντανή μετάδοση από το ΡΙΚ 2 τους σημαντικότερους αγώνες της ημέρας μέχρι την ανάδειξη του πρωταθλητή τόσο στους άντρες όσο και στις γυναίκες. Το Ρολάν Γκαρός στο ΡΙΚ 2. Η μετάδοση των αγώνων είναι μία προσφορά της Τράπεζας Κύπρου. Σε αυτήν την ομάδα δεν ήταν τυχαίο που συνεχίστηκαν τα πρωταθλήματα ακόμα και μετά, γιατί μπαίνοντας ένας ποδοσφαιριστής νεαρός σε μια ομάδα που κερδίζει πρωταθλήματα, χωρίς να το καταλάβει, μπαίνοντας στα 19 του μέχρι τα 22-23 του είναι και πρωταθλητής και έχει την οτροπία του πρωταθλητή. Οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι έρχονταν και μπαίναν στην ομάδα μας εσέβονταν και ό,τι τους έλεγαμε ακούαν. Ήταν κανένας ποδοσφαιριστής ποτέ δεν μας αρνήθηκε εμένα και το κανάλι. Που πάντα εγώ, που πάντα μου άρεσε να τους εφωνάζα καμιά φορά, να τους εκαθοδίκουν με τον Σαββίδη, με τον Φίλιππο, με τον Γκρέκορη που ήρθε, με Μαυρί, με Πατήκη, με Άντωνα. Ο Σωτήρης ο Καϊάφας θυμούμαι, ήταν προς τα τελευταία του και ήμουν ο υπάλληλος του. Ήταν ο μάστρος μου ο Σωτήρης και λέει μου, Γιώργο, βούρα, Γιώργο, βούρα, βούρα από εκεί, βούρα από εδώ, βούρα από εκεί, βούρα από εδώ. Δεν έδειχε η βενζίνα. Διάτασε συνέχεια ο Σωτήρης, αλλά θυμούμαι έτσι χαρακτηριστικά πόνε με κιόλας, έτσι θα το πω στην κυπριακή διαλεκτό. Δηλαδή μου θόρυνε με, παρακολούθαμε. Και με το κεφάλι του Σωτήρης, έτσι ξέρεις, παρακολούθουν τον όντως, ήμουν κοντά του, θέλω εγώ να βάλω τον γκολ. Η παντοκρατορία συνεχίζεται. Η Ομόνοια μονοπολεί τους τίτλους κατακτώντας 3 συνεχή ντάπολ, το 1981, 82 και 83. Ένα ρεκόρ μοναδικό. Που το 1974 μέχρι το 1988 που αγωνίστηκα, κάθε πρωτάθλημα, κάθε κύπελλο, κάθε ασπίδα έγραφε τη δική της ιστορία με κάποιους ποδοσφαιριστές. Διαφορετικά μπορώ να πω ότι υπήρχε περίοδος στην Ομόνοια 16 ποδοσφαιριστές, τότε ήταν 16, δεν υπήρχε 18, ήταν και 16 διεθνείς.
Ανδρέα, συγχαρητήρια για την νίκη σας και την κατάκτηση του τρίτου ντάπλ στην ιστορία της Ομονίας. Δύο λόγια για το παιχνίδι. Πρώτα ευχαριστώ, συγχαρητήρια. Το παιχνίδι όπως θα είδε σήμερα ήταν, μπορώ να πω, καθαρός μόνος της ομάδας μας, η οποία ήταν σαφώς υπέρτερη του αντιπάλου και νομίζω ότι πολύ δίκαια κέρδισε το κύπελλο και μαζί τον ντάπλ. Πάντως ο αντίπαλος μας είναι άξιος συγχαρητηρίων, διότι δεν πιστεύαμε ότι αυτή η ομάδα θα μπορούσε να σταθεί τόσο καλά σε έναν τελικό, τουλάχιστον το πρώτο μάτς που έληξε ισοπαλώνα. Σήμερα η ομάδα τους φάνηκε μάλλον κουρασμένη. Τώρα μάλλον τους επηρέασε οι 2 ώρες του πρώτου μάτς που παίξαμε τον πρώτο τελικό. Σήμερα προσέξαμε ότι παίζετε από τα εξτρέμ παρά στο προηγούμενο παιχνίδι. Είχε ποιες οδηγίες από το προπονητή σας? Ακριβώς οι οδηγίες μας ήταν αυτές όπως και τον πρώτο τελικό, όπως και στον δεύτερο. Αλλά στον πρώτο δυστυχώς έκαναμε ορισμένα λάθη τα οποία πληρώσαμε με το επαναληπτικό. Τι σας βοήθησε παραπάνω στην προσπάθεια σας? Όλοι οι παίκτες έπαιζαν σήμερα, μπορώ να πω, ένας για όλους και όλοι για έναν. Και ο αντίπαλος, όπως σας είπα, ήταν κουρασμένος. Εμάς η ομάδα μας ήταν πολλά ανεβασμένη και έπαιζε ομαδικά και δεν μπορούσε ο αντίπαλος να παρακολουθήσει το δικό μας ρυθμό. Και αν δεν έβαζες 3 γκολ από τα πρώτα 10-20 λεπτά, άρχισαν οι μουρμούρες. Για να φανταστείτε τι απαιτητικός είχε γίνει ο κόσμος και δικαιολογημένα θα λέγα, γιατί ήταν οι τίτλοι τόσοι ο ένας πίσω από τον άλλο και πλέον ο κόσμος ήθελε κάτι άλλο. Ήθελε πλέον το θέμα, ήθελε αρέσκει έτσι να βλέπει τη διαφορά της ομάδας του από τις άλλες ομάδες σε κάθε παιχνίδι. Οι συνεχόμενοι τίτλοι έφερναν περισσότερες ευθύνες στους παίκτες. Το στιγμή που κερδίζεις έναν τίτλο, το επόμενο χρόνο οι οπαδοί οι οποίοι κερδίζοντας τίτλους πολλαπλασιάζονται, έχουν περισσότερες απαιτήσεις. Και μετά κερδίζεις άλλον τίτλο πιο πολλές, κάθε χρόνο πιο πολλές οι απαιτήσεις. Δηλαδή, και εμείς ήδη όταν χάναμε κάποιο παιχνίδι, προβληματιζόμαστε. Κάτσαμε να δούμε γιατί έχασαμε. Και περιμέναμε πώς και πώς να έρθει το επόμενο παιχνίδι. Να παίξουμε, να κερδίσουμε, διότι θεωρούσαμε το σαν προσβλητικό να χάσουμε, παρόλο που στο ποδόσφαιρο είναι προσβλητικό να χάνεις, αλλά έτσι το θεωρούσαμε εμείς. Και περιμέναμε την επόμενη εβδομάδα για να ξεπλύνουμε, να πούμε, την Ιταλία που χάσαμε στο πρόβλημα. Το πρωτάθλημα το 84 είναι και ο τελευταίος τίτλος του Σωτήρη Καϊάφα, ο οποίος κρεμάζει τα παπούτσια. Σε 16 χρόνια πέτυχε συνολικά 321 τέρματα. Τον επόμενο χρόνο, ο επί σειράν ετών αρχηγός της ομάδας Ανδρέας Κανάρης αποχωρεί από τα γήπεδα με τον καλύτερο τρόπο, αφού η ομάδα κατακτά αίτητη το πρωτάθλημα. Ο Βούλγαρος Σέντερφορ Σπας Τζεβίζοφ ενίσχυσε την ομάδα και κάλυψε το κενό του Καϊάφα. Είχαμε ένα συναγωνισμό μαζί με τον Σπας, που θυμάμαι, και ήμασταν κοντά. Και ήταν ποιος θα χτυπούσε τα πέναρτη. Και λέω εντάξει, του λέω του Σπάς, άντε εντάξει, εσύ είσαι επαγγελματίας, του λέω, τώρα, χτύπασε τα πέναρτη. Δεν έχει πρόβλημα. Ήταν μεγάλος ποδοσφαιριστής ο Σπάς, από τους ποδοσφαιριστές που πραγματικά κόσμος αν μην κυκλαδίδωσε. Πάνω από 25.000 κόσμος έχει κατακλείσει το μακάριο στάδιο, κάθε διαθέσιμο χώρο για να παρακολουθήσει το μεγάλο ντέρμπι. Ευτελείται, μια κεφαλιά εκεί, δεύτερη κεφαλιά, Μαγνήτης, διώχνει, Μαυρί στη σέντρα, Κάντελος στη νέα σέντρα και ο Τζεβίζοφ 1-1 στο 23ο λεπτό ισοφαρίζει. Το 1986 η Ομόνοια έμεινε χωρίς τίτλο. Ήταν η πρώτη φορά μετά από 13 χρόνια. Επανήλθε όμως στο θρόνο της την επόμενη περίοδο με τεχνικό ηγέτη τον Ιόν Τσάρσοφ. Το επιθετικό δίδυμο Σαββίδη Τζεβίζοφ έβγαζε φωτιές. Οι δύο μαζί πέτυχαν 53 τέρματα.
Ήταν ένα πρωτάθλημα πανηγυρικό αυτό, γιατί είμαστε πάρα πολλά καλή ομάδα τότε και δεν θυμάμαι πόση μεγάλη διαφορά, αλλά κερδίσαμε πολύ άνετα αυτό το πρωτάθλημα. Το 1988 πανηγυρίζει την κατάκτηση του κυπέλου. Στον τελικό επικρατεί της ΑΕΛ μέσα στο Τσίριο με 2-1. Την επόμενη χρονιά, παρόλο ήρθε το αντίστοιχο, παρόλο που εμείς δεν είχαμε πολύ καλή ομάδα, κερδίσαμε το 89 το πρωτάθλημα σε ένα παιχνίδι που παίχτηκε μέχρι το τελευταίο παιχνίδι και φέραμε μια σουπολιά με τη Σαλαμίνα, τότε στο γήπεδο της Σαλαμίνας, και πήραμε το πρωτάθλημα. Στην 20ετία 1970-90 η Ομόνοια κατέκτησε συνολικά 29 τίτλους, 14 πρωταθλήματα, 7 κύπελα και 8 ασπίδες, ενώ 5 φορές αναδείχθηκε ταμπλούχος. Ένας πραγματικός άθλος, αδιαμφισβήτητη βασίλισσα του κυπριακού ποδοσφαίρου. Στα χρόνια που θα ακολουθήσουν, το μονοπόλιο των τίτλων θα σταματήσει. Η Ομόνοια δεν είναι πλέον η ατύπητη ομάδα, συνεχίζει όμως να έχει πρωταγωνιστικό ρόλο. Έντονη και συνεχής είναι η παρουσία της Ομόνοιας στα ευρωπαϊκά κύπελα. Για πρώτη φορά συμμετείχε το 1966 στο κύπελο κυπελούχων, με αντίπαλο τον Ολυμπιακό Πειραιώς, αλλά αποκλείστηκε. Το 1972 προκρίθηκε για πρώτη φορά στην ιστορία της σε δεύτερο γύρο ευρωπαϊκής διοργάνωσης. Απέκλεισε την Ιρλανδική Waterford στο κύπελο πρωταθλητριών. Στην δεκαετία του 70 πέτυχε κάποιες νίκες επί της Ακράνες και Μποέμιας με σκορ 2-1, ενώ αξιοπρεπείς ήταν οι εμφανίσεις με ΠΑΟΚ και Γιουβέντους. Το 1979 η Ομόνοια πέτυχε τη μεγαλύτερη νίκη της στην Ευρώπη, συντρίβοντας τη Red Boys με 6-1. Στον επόμενο γύρο αντιμετώπισε τον πανίσχυρο Άγιαξ. Ο πρώτος αγώνας έγινε στην Ολλανδία και ιτήθηκε με 10-0. Στις 7 Νοεμβρίου του 1979, μπροστά σε 20.000 θεατές, η Ομόνοια αποδέχθηκε στο μακάριο τον Άγιαξ, επιφυλάσσοντας του μια έκπληξη για την οποία θα μιλούσε όλη η Ευρώπη. Στο επαναληπτικό, πήγαμε όλοι, ούτε πέραν καν το μυαλό τότε μπορούσε να κερδίσουν την ομάδα. Για να καταλάβετε, πήγαμε στο σωματείο, εφάμε και λέει μας ο προπονητής, ο κύριος Άρσοφ, πήγαινετε περίπατο όπου θέλετε και λέτε ώρα 6 στο Μακάρι. Και εμείς έπρεπε βολτές στη Μακάρι, Λίδρα, στον Ασαγούρου που ήταν η εμπορική δρόμη της εποχής. Ήταν μια Ομόνοια ανάποδα. Ο Άγιαξ ήταν η Ομόνοια. Αρχίζοντας το παιχνίδι βάλαμε έναν τέρμ. Και είναι ένα προβληματιστήρα, δηλαδή να μας βάλουμε 3-4. Μετά μπήκε δεύτερο. Στο δεύτερο τούτοι κάπου εχάσαν τα. Στο σασαρισμό τους να διορθώσουν κάποια πράγματα έφαγαν τρίτο. Μα μετά παίζεις μόνος σου. Και το μάτι τούτο πιστεύω ότι μπορούσε να τελειώσει 6-7-0. Πράγματι σήμερα η ομάδα μου έπαιξε πολύ σπουδαίο ποδόσφαιρο και πράγματι εδάμασε αυτόν τον μεγάλο τον Άγιαξ, ο οποίος μας έπαιξε πολύ σκληρά στην Ολλανδία, μας κέρδισε ένα τυχώς 10-0. Το σκορ πράγματι σήμερα μας αδικεί, μπορούσε το σκορ να σήμερα έναν 7-0. Η Ομόνοια στους παίκτες τους ποδοσφαιριστές της Ομόνοιας αξίζει θερμά συγχαρητήρια για την μεγάλη αυτή νίκη, την οποία ανεχάρισε στους οπαδούς, στην μεγάλη Ομόνοια. Στον ιστορικό εκείνο αγώνα από ένα τέρμα πέτυχαν οι Τσίκος και Φίλιππος και 2 Καϊάφας. Στις 7 Νοεμβρίου του 1979 γράφτηκε μια από τις πιο χρυσές σελίδες στην ιστορία του κυπριακού ποδοσφαίρου. Στο κύπελο πρωταθλητριών, αλυσμόνητες παραμένουν οι μεγάλες νίκες το 83 επί της κρατείας τότε Τσέσικα Σόφιας με 4-1 και επί της Δυναμό Βουκουρεστίου τον επόμενο χρόνο με 2-1. Στον θεσμό αυτό από το 78 έως το 86 η Ομόνοια πέτυχε 6 εντός έδρας νίκες. Παρά την προσπάθειά της το 1993 και το 2002 απέτυχε να προκριθεί στους ομίλους του Champions League με αντιπάλους την Αράου και τον Ερυθρό Αστέρα. Στο κύπελο UEFA ιστορική είναι η νίκη πρόκριση της Σλάβια Σόφιας το 90. Σε μια μαγική βραδιά στο Μακάριο επικράτησε με 4-2 ανατρέποντας το 2-1 του πρώτου αγώνα. Πολύ καλή ήταν και η παρουσία του 98. Νίκησε με 3-1 τη Ραβίτ Βιέννης, αλλά ιτήθηκε στον επαναληπτικό με 2-0 και αποκλείστηκε. Η
Η Ομόνοια, εκτός από ποδόσφαιρο, διατηρεί και τμήματα βόλεϊ και μπάσκετ, χωρίς όμως να έχει να επιδείξει μεγάλες επιτυχίες. Στο μπάσκετ η Ομόνοια ήταν ένα από τα ιδρυτικά μέλη της Ομοσπονδίας. Στο πρωτάθλημα πρώτης κατηγορίας έλαβε μέρος στην περίοδο 72-73. Σε εκείνη τη δεκαετία η ομάδα διατηρείται στα μέσα της βαθμολογίας. Από τα μέσα της δεκαετίας του 80 η πορεία ήταν φθήνουσα, με αποτέλεσμα να υποβιβαστεί και 2 φορές. Από το 95 επανήλθε στην πρώτη κατηγορία με καλές παρουσίες μάλιστα. Το 95 ήταν τρίτη και συμμετείχε στο κύπελλο Κόρατς. Τρίτη τερμάτισε και τον επόμενο χρόνο. Το 2003 ήταν και φιναλίστ του κυπέλλου. Με την πετόσφαιρα η Ομόνοια ασχολήθηκε από τα πρώτα χρόνια της ίδρυσής της μέχρι και τα μέσα της δεκαετίας του 50. Το τμήμα πετόσφαιρας δραστηριοποιήθηκε ξανά το 1975. Μεγαλύτερη επιτυχία η κατάκτηση του κυπέλλου το 1999. Στον τελικό νίκησε τον Παφιακό με 3-0 σετ. Στον θεσμό αυτό η Ομόνοια ήταν 4 φορές φιναλίστ. Στο πρωτάθλημα κατά περιόδους είχε καλές παρουσίες. Η δεύτερη θέση το 98, οι τρίτες θέσεις το 91, 95 και 97 και οι τέταρτες το 84 και 94. Την εκπομπή σας πρόσφερε ο αγνός έτοιμος καφές Πόκα.